Γεια σας, σας καλωσορίζω στο νέο, το 21ο επεισόδιο της σειράς Q&A, όπου εσείς ρωτάτε και εμείς απαντάμε τα πάντα για τους ανιχνευτές μετάλλων. Η σειρά Q&A, φίλες και φίλοι, έχει τη μοναδική λέξη κλειδί Stories by Kyritsis. Αν θα πατήσετε πάνω της, θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε όλα τα επεισόδια της σειράς και να διαλέξετε αυτό το οποίο έχει την πιο ενδιαφέρουσα θεματολογία για εσάς. Stories by Kyritsis, λοιπόν, και υπενθυμίζω ότι έχετε τη δυνατότητα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας άμεσα και γρήγορα από το εικονίδιο το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Στο σημερινό επεισόδιο Q&A ασχολούμαστε με την ερώτηση την οποία μας την κάνουν πολλοί αυτή την εποχή, νέοι ενδιαφερόμενοι, παλαιοί πελάτες, σχετικά με τις διαφορές που έχει τα πλεονεκτήματα το νέο Deus 2 συγκριτικά με το προηγούμενο μοντέλο. Η XP λοιπόν είχε έναν τέλειο ανιχνευτή και η ερώτηση είναι κατά πόσο μπορεί αυτό το μηχάνημα να γίνει τελειότερο. Εγώ θα σας πω πριν ξεκινήσω ότι με αυτή την κίνηση και τις τεχνολογίες τις οποίες ενσωματώνει αυτό το νέο μοντέλο, η XP πλέον θεωρείται αδιαμφισβήτητα και από όλους ότι είναι ο νούμερο 1 κατασκευαστής ανιχνευτών ποιοτικών, επαγγελματικών, με κορυφαία χαρακτηριστικά σε όλο τον κόσμο. Και θα το αναλύσω αυτό καθώς προχωράω, δεν θα τα πούμε μόνο θεωρητικά, δηλαδή εντός του καταστήματος, θα βγούμε έξω και θα κάνουμε και ένα συγκριτικό μεταξύ Deus 1, Deus 2 για να δείτε στην πράξη τις πιο τρανταχτές διαφορές. Ξεκινώ και θέλω να τονίσω ότι το Deus 2 δεν θεωρείται ο αντικαταστάτης του Deus 1, καθώς τα δύο μοντέλα θα συνεχίζουν να πωλούνται στην αγορά, να διατίθενται παράλληλα. Το Deus 1 λοιπόν θα συνεχίσει να έχει, σύμφωνα με τα λεγόμενα του κατασκευαστή, ακόμα και αναβαθμίσεις. Προχωράμε να δούμε τις διαφορές τους εξωτερικά. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι το τηλεχειριστήριο στο νέο μηχάνημα είναι πιο ανθεκτικό, καθώς είναι πακτωμένο σε ένα βαρύ ελαστικό υλικό, το οποίο του παρέχει αντικραδασμικά χαρακτηριστικά. Όσο για την οθόνη, είναι προφυλαγμένη πίσω από ένα σκληρό πολυκαρμπονικό υλικό, ούτως ώστε ο ανιχνευτής μπορεί να δουλεύει έξω στο δύσκολο περιβάλλον και να μην υποφέρει, να μην φοβόμαστε ούτε από πτώσεις, ούτε από χτυπήματα σε βράχια. Έτσι είναι το απόλυτο μηχάνημα όσο αφορά την προστασία, την αντικραδασμική. Οι διαφορές λοιπόν τις οποίες βλέπουμε από έξω, έτσι, είναι και τα ακουστικά, τα οποία πλέον έχουν τη νέα εμπορική ονομασία WS6. Τα WS6 ακουστικά, σε αντίθεση με τα παλιότερα WS4 και WS5, τα οποία είχε η XP, έχουν μία οθόνη με γραφικά. Μπορεί να δείξει πολύ περισσότερες πληροφορίες, συγκριτικά με το παλιότερο μοντέλο, το οποίο είχε μια απλή οθόνη υγρών κρυστάλλων. Στην οθόνη των ακουστικών WS6 μπορούμε ακόμα να κάνουμε επικέντρωση, έχουμε τον διαχωρισμό μετάλλων, το ευγενές, μη ευγενές, έχουμε ένα διευρυμένο μενού, έχουμε σχεδόν το 90-95% των χαρακτηριστικών, τα οποία θα μας δώσει και το τηλεχειριστήριο. Η μονάδα, φίλες και φίλοι, των ακουστικών WS6 έχει τη δυνατότητα να αποσπάται και κατά αυτόν τον τρόπο μπορεί να μας δώσει τρεις χρήσεις. Πρώτα απ' όλα μπορούμε να δουλεύουμε με τα ακουστικά, τα ασύρματα και το τηλεχειριστήριο. Σε αυτή τη διαμόρφωση επιλέγουμε από το τηλεχειριστήριο να έχουμε απλά στα ακουστικά ήχο. Βλέπουμε δηλαδή από το τηλεχειριστήριο και ακούμε από τα ακουστικά. Αν όμως επιλέξουμε να μην αγοράσουμε το τηλεχειριστήριο, ούτως ώστε να πέσει και η τιμή του πακέτου, μπορούμε να μην αγοράσουμε λοιπόν το τηλεχειριστήριο ή απλά να το έχουμε στην κατοχή μας και να το σβήσουμε. Θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε, να κάνουμε έρευνα από τα ασύρματα ακουστικά και μπορούμε να βγάλουμε τη μονάδα τους και να την κουμπώσουμε επάνω στη ράβδο. Σε αυτή τη διαμόρφωση η XP έχει δώσει και νέα ασύρματα ακουστικά, τα οποία είναι μόνο για ήχο, δεν είναι τηλεχειριστήριο και ονομάζονται WSA2 και WSA2 XL. Αυτά λοιπόν θα είναι χρήσιμα για να πάρουμε μόνο τον ήχο. Υπάρχει και μια τρίτη διαμόρφωση στην οποία έχουμε μόνο τα ακουστικά WS6 για να πέσει και το κόστος της αγοράς μας και μπορούμε να κάνουμε έρευνα απλά και μόνο έχοντάς τα στη στέκα στο αυτί μας. Σε αυτή την περίπτωση, για να έχουμε τις ενδείξεις διαχωρισμού μετάλλου και για να κάνουμε ρυθμίσεις, απλά θα πρέπει να βγάλουμε το ακουστικό και να κάνουμε τις επιλογές μας στο πληκτρολόγιο ή να δούμε την αναγνώριση του μετάλλου στην οθόνη του.
Συνεχίζουμε από τις εξωτερικές διαφορές, τις οποίες τις παρατηρείτε με την πρώτη ματιά, ότι οι δίσκοι έχουν ένα νέο λογότυπο, οι δίσκοι είναι νέοι, έχουν την τεχνολογία FMF, η οποία σημαίνει Fast Multi-Frequency, δηλαδή γρήγορη ανάλυση ταυτόχρονα πολλών συχνοτήτων. Αυτό το χαρακτηριστικό των πολλών συχνοτήτων σε ανιχνευτή μετάλλων δεν είναι νέο στην αγορά. Υπήρχαν και παλιότερα και συνεχίζουν να υπάρχουν μηχανήματα τα οποία δουλεύουν πολυσυχνοτικά, αλλά η XP σε αντίθεση με τον ανταγωνισμό έχει εξελίξει αυτή την τεχνολογία και της έχει δώσει δύο πολύ βασικές καινοτομίες, οι οποίες την κάνουν πρωτοπόρα. Πρώτα απ' όλα, η ανάλυση είναι γρήγορη, το μηχάνημα είναι ακόμα πιο γρήγορο και από τον Deus 1. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν κάνουμε κίνηση του δίσκου πέρα δόθε και υπάρχουν δύο στόχοι μαζί, ο ένας κοντά στον άλλον, ο ένας πάνω από τον άλλο, το μηχάνημα δεν μπερδεύει, δεν τα κάνει αυτά ένα σήμα. Μπορεί να διευκρινίσει στόχους οι οποίοι βρίσκονται σε πολύ κοντινή απόσταση, πολύ πιο γρήγορα από όσο το έκανε το Deus 1. Ενώ οι πολυσυχνοτικοί ανιχνευτές συνήθως σε αυτό το τομέα δεν τα πάνε καλά. Δεύτερον, οι πολλές συχνότητες στους δίσκους του XP Deus 2 είναι επιλεγόμενες, αφαιρούνται και προστίθενται. Ανάλογα το πρόγραμμα το οποίο θα επιλέξουμε, έχουμε συχνότητες οι οποίες είναι από 4 παράδειγμα ως 24 kHz. Έχουμε όλες τις συχνότητες στο γενικό πρόγραμμα από 4 ως 45 kHz. Έχουμε συχνότητες από 24 ως 45. Δεν είναι τίποτα το προκαθορισμένο και αυτό μας δίνει καλύτερη ευελιξία όταν ψάχνουμε για συγκεκριμένους στόχους. Πράγματα τα οποία θα σας τα πω σε λιγάκι. Αυτό ήταν λοιπόν το πρόβλημα των πολλών συχνοτήτων και θα σας έχω ένα μικρό αφιέρωμα από κάποιο προηγούμενο Q&A, στο οποίο έδειχνα το τι σημαίνουν οι συχνότητες στους ανιχνευτές μετάλλων, ούτως ώστε να καταλάβουμε τι είναι το πρόβλημα όταν δουλεύουμε με μία συχνότητα και σε τι θα μας βοηθήσει όταν δουλεύουμε με πολλές. Πάμε να δούμε αυτό το μικρό απόσπασμα και επανερχόμαστε άμεσα. Για να βρούμε την καλύτερη συχνότητα, θα σας δείξουμε τι κάνει στο έδαφος, μέσα στο χώμα και ανάλογα τα μεγέθη των μετάλλων. Τι συμβαίνει όταν το αντικείμενο είναι μικρού μεγέθους ή μεγάλου μεγέθους. Για παράδειγμα, αν έχουμε ένα μικρό αντικείμενο με χαμηλή συχνότητα, βλέπουμε ότι ο ανιχνευτής διαβάζει αργά. Βλέπει κάθε φορά που διαβάζει περισσότερο σήμα από το έδαφος και λιγότερο από το μέταλλο. Επειδή το μέταλλό μας έχει μικρή επιφάνεια, είναι σαν να χάνεται από τη μεγάλη επιφάνεια που έχει το χώμα. Άρα δεν το πιάνει καλά. Και δεν το πιάνει καλά επειδή το χώμα μέσα, το κάθε κυβικό του εδάφους, έχει κάποια σκόνη μετάλλου που ονομάζεται ψήγματα. Υπάρχει σιδηρομετάλλευμα, φυσικό μετάλλευμα. Ο ανιχνευτής βλέπει περισσότερο σήμα από το μέταλλο της γης και λιγότερο από το μικρό αντικείμενο που εμείς θέλουμε να πιάσουμε. Έτσι δυσκολεύεται. Στη δεύτερη περίπτωση που επιλέγουμε ένα μικρό αντικείμενο με υψηλή συχνότητα, βλέπουμε ότι ο ανιχνευτής μας διαβάζει γρήγορα. Έτσι βλέπει περισσότερο σήμα από το μέταλλο και λιγότερο σήμα από το έδαφος. Διαβάζει πολύ γρήγορα και πιάνει κάθε φορά που διαβάζει περισσότερο σήμα, δηλαδή από την επιφάνεια αυτού του μικρού αντικειμένου. Άρα το ξεκαθαρίζει καλύτερα, το χτυπάει καλύτερα, το βλέπει και το διευκρινίζει από το μετάλλευμα της γης, από το σήμα της γης. Στην περίπτωση που έχουμε ένα μικρό ευγενές αντικείμενο μαζί με σκουπίδια, αλλά έχουμε επιλέξει να δουλεύουμε με χαμηλή συχνότητα, ο ανιχνευτής διαβάζει αργά και ανακατώνει τα δύο σήματα. Κάνει τα δύο σήματα ένα. Έτσι δεν μπορεί να ξεχωρίσει το ευγενές μέταλλο από το σίδερο, το οποίο βρίσκεται δίπλα του ή ακόμα μπορεί να βρίσκεται και πάνω του. Να είναι σκουριές, να είναι ο τόπος εκείνο το σημείο γεμάτο σκουπίδια. Με αυτή τη συχνότητα δηλαδή, με την χαμηλή, ο ανιχνευτής δεν θα μπορέσει να μας βρει αντικείμενα μικρά μέσα σε ένα σκουπιδότοπο. Στην περίπτωση όμως που έχουμε ένα μικρό ευγενές αντικείμενο, παράδειγμα ένα κόσμο, ένα δαχτυλιδάκι μαζί με σκουπίδια και έχουμε επιλέξει να δουλεύουμε με υψηλή συχνότητα, ο ανιχνευτής διαβάζει γρήγορα, βλέπει τα δύο σήματα ξεχωριστά κάθε φορά που διαβάζει και έτσι περνάει ο ήχος, χτυπάει και μας δίνει σήμα για το ευγενές. Μας δίνει μάλλον δύο χτυπήματα, μπορούμε να πούμε. Ένα για το σίδερο και ένα για το ευγενές. Ένα για το άχρηστο και ένα για το ευγενές το οποίο βρίσκεται δίπλα του. Τι γίνεται στις περιπτώσεις που έχουμε να
ψάχνουμε για να βρούμε μεγάλο αντικείμενο. Αν έχουμε ένα μεγάλο αντικείμενο με πολύ υψηλή συχνότητα, ο ανιχνευτής κόβει την επιφάνεια του στόχου και παίρνει πολλά άχρηστα σήματα ταυτόχρονα από το αντικείμενο, έτσι χάνει βάθος. Στην περίπτωση που έχουμε ένα μεγάλο αντικείμενο και έχουμε επιλέξει να δουλεύουμε με χαμηλή συχνότητα, ο ανιχνευτής παίρνει ένα και μεγάλο σήμα από όλη την επιφάνεια του μετάλλου, έτσι εκμεταλλευόμαστε την επιφάνεια του μετάλλου και ο ανιχνευτής το εντοπίζει πιο βαθιά. Έχουμε δηλαδή επιστροφή από όλη την επιφάνεια, αντί να έχουμε από κομμάτια της επιφάνειας. Κερδίζουμε καλύτερο βάθος. Έτσι λοιπόν φίλοι, πολύ απλά παραστατικά, ακόμα και για άτομα τα οποία δεν έχουν σχέση με την τεχνολογία, με αυτό το απόσπασμα που σας έδειξα, καταλάβαμε ότι άλλες συχνότητες τραβάνε καλά σε μικρά αντικείμενα που έχουν και μικρούς αριθμούς αναγνώρισης στην οθόνη, άλλες συχνότητες πηγαίνουν καλύτερα σε μεγάλα ευγενή αντικείμενα που βγάζουν μεγάλους αριθμούς στην οθόνη, έχουν μεγάλους όγκους. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι όταν δουλεύουμε με μία συχνότητα κάθε φορά, δυστυχώς δεν μπορούμε να προκαθορίσουμε τι θα πιάσουμε. Η έρευνά μας δεν μπορεί να είναι ποτέ στοχευμένη. Όταν πάω σε ένα σημείο, για παράδειγμα, μπορεί να ψάχνω να βρω μικρούς και μεγάλους στόχους. Σε αυτές τις περιπτώσεις μας βοηθάει ένα πολυσυχνοτικό μηχάνημα. Η XP έχει δώσει ένα γράφημα στο οποίο πολύ απλά, πολύ παραστατικά μας δείχνει ποιο το πλεονέκτημα όταν δουλεύουμε ταυτόχρονα με όλες τις συχνότητες. Το γράφημα λοιπόν είναι ένα τετράγωνο, θα σας το δείξω. Στο αριστερό μέρος της οθόνης είναι τα μικρά ευγενή με μικρούς αριθμούς αναγνώρισης, χαμηλής αγωγημότητας όπως λέγονται στην ορολογία των ανιχνευτών. Στην κάτω κορυφή του τετραγώνου είναι τα μεσαία μεγέθη αντικειμένων και δεξιά είναι τα μεγάλα ευγενή που βγάζουν και μεγάλο αριθμό. Στην κορυφή του τετραγώνου θα δείτε το διαχωρισμό του σιδήρου. Απλά και μόνο λοιπόν, και θα βάλω τώρα το γράφημα αυτό να παίξει, θα δείτε ότι όταν κάνουμε επιλογή να δουλέψουμε με υψηλές συχνότητες, το τετράγωνο μας δεν είναι καλό, χάνει προς τη μεριά του μικρού αντικειμένου και έχει και πολύ κακό διαχωρισμό σιδήρου. Δεν μπορεί να διευκρινίσει ο ανιχνευτής πολύ καλά το σίδερο. Όσο λοιπόν βλέπετε η συχνότητα τι κάνει, πέφτει, τόσο το τετράγωνο μετατοπίζεται, χάνει από τη δεξιά μεριά, αρχίζει να γίνεται δηλαδή πιο ευαίσθητος ο ανιχνευτής στα μεγάλα αντικείμενα, χάνει τα μικρά, αλλά καλυτερεύει και η αναγνώριση του σιδήρου. Το πρόβλημα είναι ότι δουλεύοντας με μία συχνότητα ποτέ δεν θα έχουμε ένα τέλειο τετράγωνο. Όταν όμως δουλεύουμε ταυτόχρονα με όλες τις συχνότητες, το τετράγωνο είναι τέλειο, ο ανιχνευτής δηλαδή έχει ακριβώς την ίδια ευαισθησία, το ίδιο βάθος, την ίδια καλή αναγνώριση και στα μικρά και στα μεσαία και στα μεγάλα αντικείμενα και κάνει τέλειο διαχωρισμό σιδήρου. Αυτό λοιπόν το θεωρητικό γραφικό όντως ισχύει στην πράξη, τα λεγόμενα του κατασκευαστή ισχύουν. Βγήκαμε έξω και κάναμε μία δοκιμή. Κάναμε σύγκριση σε μικρό, σε μεγάλο αντικείμενο, μεγάλο ευγενές και δοκιμάσαμε και σε σίδερο ακόμα, συγκριτικά Deus 1, Deus 2, για να σας δείξω και να καταλάβετε όντως ποιες είναι οι πρώτες διαφορές και ποιο το πλεονέκτημα ενός πολυσυχνοτικού ανιχνευτή. Βγαίνουμε έξω, να δούμε τη δοκιμή και επανερχόμαστε γρήγορα εδώ στο κατάστημα. Πάμε. Είμαστε λοιπόν έξω, όπως σας είπα, για να κάνουμε την πρώτη δοκιμή, να δούμε το πλεονέκτημα του Deus 2 εναντίον του Deus 1. Τώρα θα μου πείτε πώς μπορεί ένας ανιχνευτής, ο οποίος έχει χαρακτηριστεί τέλειος, όπως το Deus 2, να γίνει καλύτερος. Πάντοτε με τη νέα τεχνολογία υπάρχουν τέτοια περιθώρια, σε κάποιες εξειδικευμένες όμως καταστάσεις ανίχνευσης, όπως έχουμε μία εδώ δημιουργήσει για εσάς σήμερα. Είμαστε σε ένα έδαφος το οποίο έχει πολύ μετάλλευμα, σιδηρομετάλλευμα, και αυτό το διαβάζουν οι ανιχνευτές αυτοί, έχουν την μπάρα εδάφους, έχουν αριθμό εδάφους στην οθόνη, για να ξέρει ο χειριστής με τι χώμα έχει να κάνει και να κάνει και τις ανάλογες επιλογές. Εκτός λοιπόν ότι το χώμα είναι δύσκολο, έχει πολύ μέταλλο, ο στόχος ο οποίος έχουμε θάψει εδώ, έχουμε κρύψει για να κάνουμε τη δοκιμή μας, είναι και αυτός ιδιαίτερος. Γιατί είναι ένας στόχος χαμηλής αγωγημότητας. Αυτό σημαίνει πως βγάζει χαμηλά νούμερα στην οθόνη του ανιχνευτή. Επίσης έχει αδύνατο σήμα, γιατί είναι κάτι πολύ μικρό και πολύ λεπτό. Είναι ένα χρυσό δαχτυλιδάκι, 14 καράτια. Από τους πιο δύσκολους στόχους, επειδή είναι μικρός,
μικρός σε μέγεθος και επειδή βγάζει και χαμηλά νούμερα στην οθόνη. Και ένας άλλος λόγος λοιπόν που έχουμε δυσκολέψει εδώ την κατάσταση είναι επειδή κρύβουμε αυτόν τον στόχο σε έδαφος το οποίο έχει πολύ μετάλλευμα. Έχει πολύ σιδεροϊγή και κάνει μάσκα σε αυτούς τους στόχους. Θα ξεκινήσω τη δοκιμή μου με τον Deus όπως τον γνωρίζουμε, τον Deus 1. Εδώ είναι και ο δίσκος ο X35 28. Η σύγκριση είναι μεταξύ όμοιας διαμέτρου ποινίων, 28 και τα δύο, το X35 και το νέο το FMF. Ξεκινάμε λοιπόν το μηχάνημα και θα το δουλέψω σε ένα γενικό πρόγραμμα το οποίο κάνει καλό διαχωρισμό, το 5 νομίσματα. Θα βάλω και ένα πρόγραμμα βέβαια αργότερα, το οποίο είναι για μικρά αντικείμενα, αλλά ξεκινάω με ένα βασικό πρόγραμμα που κάνει καλό διαχωρισμό, 5 νομίσματα. Δεν θα κάνω καμία αλλαγή στο μηχάνημα. Το μόνο που θα κάνω θα είναι ρύθμιση εδάφους. Θα κάνουμε ρύθμιση εδάφους εδώ. Με τον τρόπο πάνω κάτω. Για να δούμε και τον αριθμό εδάφους, να καταλάβετε με το τι χώμα έχουμε να κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το νούμερο είναι 84 του εδάφους. Και αυτό σημαίνει μεγάλη τιμή, δύσκολο έδαφος, σιδηρομετάλλευμα. Είμαστε στο πρόγραμμα 5 νομίσματα, καμία αλλαγή, μόνο ρύθμιση εδάφους. Αυτό το σήμα δεν είναι σταθερό, δεν είναι επαναλαμβανόμενο και δεν έχει και αναγνώριση στην οθόνη. Δεν βγάζει αναγνώριση μετάλλου. Δείτε πώς παίζει ο δίσκος πάνω από το στόχο. Δεν έχουμε κάτι σταθερό, μόνο κάποια 99 μπορεί να πετάξει κάποια στιγμή, το οποίο σημαίνει φυσικό μετάλλευμα. Πάμε σε ένα πρόγραμμα λοιπόν να το βοηθήσουμε. Αυτό το πρόγραμμα είχε χαμηλή συχνότητα, θα μου πείτε. Μικρός ο στόχος, πρέπει να βάλω υψηλή, θα το κάνω και αυτό. Πάω στο πρόγραμμα κεραμικά, το οποίο έχει τη 17 συχνότητα, υψηλή. Θα το βάλω να διαβάσει το χώμα και πιάνει την τιμή 84. Θα μπορεί το αποτέλεσμα να είναι καλύτερο, ξαναδοκιμάζουμε τώρα πάνω από το στόχο μας. Πάλι ο ήχος δεν είναι σταθερός, επαναλαμβανόμενος. Ούτε έχω και κάποια σχετική αναγνώριση μετάλλου στην οθόνη. Δεν το έχω. Δείτε πώς παίζει ο δίσκος και δεν έχει έναν σταθερό, ξεκάθαρο ήχο. Λοιπόν, προχωράμε στο Deus 2. Ξεκινάμε το μηχάνημα. Δεν θα κάνω καμία ρύθμιση και εδώ. Θα δουλέψω εργοστασιακό πρόγραμμα. Αν πείραζα και τα προγράμματα του Deus 1 θα είχα καλύτερο αποτέλεσμα. Επιλέγω το μεγάφωνο να χτυπάει και ξεκινάω στο πρόγραμμα ένα γενικό. Το μόνο που θα κάνω θα είναι τη ρύθμιση εδάφους. Θα σας το δείξω πάλι. Κρατάω το pinpoint πατημένο. Ανεβοκατεβάζω το δίσκο ώσπου να πιάσει αυτή την τιμή. Το 84 εδώ που έχει πιάσει. Και περνάμε πάλι πάνω από τον ίδιο στόχο. Ακούστε το. Το ακούτε πόσο σταθερό σήμα έχουμε. Το δίνει και από τις δύο κατευθύνσεις. Και από δεξιά και από αριστερά. Και άμα τσεκάρουμε εδώ την οθόνη, υπάρχει αριθμός αναγνώρισης μικρού αντικειμένου. 63. Δεν έχω να δείξω κάτι άλλο. Είναι πολύ ξεκάθαρο αυτό το οποίο είδατε. Θα προχωρήσουμε όμως να βάλουμε και κάποιους άλλους στόχους για να δούμε αν μπορούμε να πετύχουμε την διαφορά στην ποιότητα σήματος. Συνεχίζουμε τώρα τη δοκιμή συγκριτικά με το διαχωρισμό. Έχω πάλι ένα κράμα σιδήρου, το οποίο είναι αυτό εδώ, είναι χαλίβδινο.
έχει στρογγυλό σχήμα, αυτά τα πόματα όπως βλέπετε εδώ. Είναι δύσκολοι στόχοι γιατί έχουν στρογγυλό σχήμα, μοιάζουν δηλαδή σε νόμισμα, αυτό ανεβάζει αγωγημότητα και δεν είναι καθαρό σίδερο, έχει μέσα και ανοξίδωτο, το οποίο και αυτό πάλι δίνει νούμερα μεγάλα και το λαθεύουμε, ειδικά άμα έχει σκουριάσει. Καμιά φορά οι ανιχνευτές αυτά μας τα χτυπάνε λες και έχουμε να κάνουμε με νόμισμα, εξαιτίας σχήματος και εξαιτίας της σύστασής τους. Το βάζω λοιπόν εδώ, επειδή θέλω να συγκρίνω διαχωρισμό τώρα. Θα πάμε στο δυνατό κομμάτι του Deus, το οποίο είναι ο παλμογράφος. Ξεκινάω από τον Deus 1. Θα βάλω πάλι εργοστασιακό πρόγραμμα, όπως βλέπετε, δεν έχω πειράξει κάτι. Πάμε στο πρόγραμμα 6 βαθύ. Δεν θα κάνω καμία αλλαγή εδώ, όπως ξεκινάει. Το μόνο που θα κάνω θα είναι ρύθμιση με το έδαφος. Και θα κάνω με πάνω κάτω. Και στο Deus 1 και στο Deus 2. Και έχει πιάσει το 84. Επιστρέφω πίσω για να δούμε τώρα, να το ακούσουμε. Το χτυπάει το στόχο. Για να δούμε εδώ τι συμβαίνει στην οθόνη. Εδώ βλέπουμε κάποια νούμερα ψηλά. Δεν είναι σωστό να έχουμε τέτοια αναγνώριση μετάλλου. 98-99. Ο παλμογράφος προσπαθεί να μας πει κάτι. Εγώ θέλω να δω ότι ξεκάθαρα αυτό είναι κάτι άχρηστο, το οποίο δεν πρέπει να το σκάψω. Και γι' αυτό το λόγο κλείνω τον Deus 1 και έρχομαι στον Deus 2. Βέβαια ο παλμογράφος σύμφωνη δεν είχε μια ευθεία γραμμή, αλλά ο αριθμός έπαιζε ψηλά. Αυτό έχει να κάνει λόγω του σχήματος και του κράματος. Πάμε λοιπόν με το Deus 2. Επιλέγω μεγάφωνο. Ξεκινάει στο γενικό πρόγραμμα. Το πρώτο πρόγραμμα που έχει όλες τις συχνότητες από 440 kHz και το μόνο που θα κάνω θα είναι να διαβάσω το έδαφος. Και το κλειδώνει σε έναν αριθμό ο οποίος είναι το 82, 83. Εδώ είμαστε. Το χώμα ρυθμίστηκε. Έρχομαι πάνω από το στόχο. Έχω πιο σταθερό χτύπημα, αλλά θέλω να βάλω τον παλμογράφο. Πάμε λοιπόν στο μενού. Να βρούμε τον παλμογράφο, ρυθμίσεις, απεικόνιση, γλώσσα, ρολόι, προφίλ. Εδώ είναι το πέταλο, πατάω το συν και βάζω το XY τον παλμογράφο. Θα ζουμάρω λίγο, το ζουμάρισμα είναι ψηλά, φεύγω, έρχομαι πάνω από το στόχο. Βλέπετε εδώ τα νούμερα του μετάλλου. 03, 09, 05, 02. Όταν θα δείτε το πολυσυχνοτικό μηχάνημα να παίζει, αυτό πάει να πει τσίγκος. 0, 30, 09, 03. Και το παλμογράφημα είναι πιο ακατάστατο ακόμα. Αυτό σημαίνει άχρηστο. Δεν το σκάβουμε. Είδα 30, είδα 50, βλέπω 0,8. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτό το οποίο βρίσκεται κάτω δεν είναι καθαρό ευγενές μέταλλο, είναι ένα κράμα σιδήρου, σίδηρος με κάτι άλλο, γι' αυτό παίζουν τα νούμερα. Αν ήταν καθαρό σίδερο, τα νούμερα θα ήταν χαμηλά. Οπότε είδαμε ότι οι εργοστασιακές ρυθμίσεις Deus 1, Deus 2, ο διαχωρισμός είναι καλύτερος στο Deus 2. Τώρα θα δοκιμάσουμε ένα στόχο υψηλής αγωγημότητας, δηλαδή κάποιο μεγάλο αντικείμενο ευγενές μέταλλο που βγάζει μεγάλα νούμερα. Αυτό σημαίνει υψηλή αγωγημότητα στην οθόνη. Με τα μηχανήματα μίας συχνότητας θέλαμε πρόγραμμα χαμηλής συχνότητας για να το πιάσουμε καλύτερα. Βέβαια όταν ψάχνουμε δεν ξέρουμε τι ζητάμε, τι θα βρούμε, δεν είναι ποτέ στοχευμένη η έρευνα. Εγώ σας έδειξα με το Deus 2 ένα πρόγραμμα το γενικό που έχει όλες τις συχνότητες, έτσι. Βάζουμε ένα πρόγραμμα δηλαδή και καθαρίσαμε. Εδώ λοιπόν για στόχο υψηλής αγωγημότητας έχω ένα κλασικό δειγματάκι εδώ. Ένα μεγάλο ασημένιο νόμισμα που βγάζει μεγάλα νούμερα, 96-97 στην οθόνη.
Το κρύβουμε και αυτό εδώ, λοιπόν, κάτω από το σιδερόχωμα. Το σφινώνω εδώ, για να δούμε τις διαφορές. Λοιπόν, με το Deus 1 ξεκινάω. Θα βάλω και πρόγραμμα χαμηλή συχνότητα, το οποίο η θεωρία και η πράξη μας λέει ότι πιάνει τα μέταλλα που έχουν μεγάλους αριθμούς καλύτερα. Επιλέγω εγώ ναι στον ήχο. Είμαι στο πρόγραμμα 5 νομίσματα, χαμηλή συχνότητα 7. Το μόνο που κάνω, δεν πειράζω κάτι, είπαμε εργοστασιακά, το βάζω πάλι να διαβάσει το χώμα. Μας λέει αριθμό εδάφους 84 όπως ξέρουμε και μετά επιστρέφουμε και ψάχνουμε. Για να τα ακούσουμε εδώ. Για να τα ακούσουμε. Το χτυπάει βέβαια. Αλλά ακούστε αυτό τον ήχο. Έχουμε και αναγνώριση εδώ στην οθόνη. Ακούστε τον ήχο. Θέλουμε να είναι σταθερός, επαναλαμβανόμενος. Έχει σταθερή αναγνώριση. Ακούστε όμως τον ήχο. Έχει τύχει να βάλω ένα πρόγραμμα με χαμηλή συχνότητα, όμως για κάποιο λόγο δεν ξέρω τι ψάχνω. Μπορεί να έχω βάλει ένα πρόγραμμα με υψηλή συχνότητα. Τι θα γίνει με το στόχο αυτόν? Το βάζω και αυτό να διαβάσει το χώμα. Μας βγάζει αριθμό εδάφους. Και έρχομαι με ένα πρόγραμμα υψηλής λοιπόν συχνότητας, όπως το πρόγραμμα 2 κεραμικά με τη 17η συχνότητα, να το ακούσω. Το έχουμε και εδώ. Το έχουμε επειδή είναι μεγάλος ο στόχος, το έχουμε καλά. Θα κάνουμε τις ίδιες δοκιμές και με τον Deus 2, αλλά δεν θα αλλάξουμε πρόγραμμα. Θα πάμε με το γενικό, ένα πρόγραμμα το οποίο κάνει για όλες τις χρήσεις. Και σκεφτείτε πόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα είχαμε αν έβαζα ένα πρόγραμμα που δουλεύει σε χαμηλή μπάντα συχνοτήτων μόνο, άλλο ένα πρόγραμμα που δουλεύει σε υψηλή μπάντα συχνοτήτων μόνο, θα έπιανε καλύτερα το μικρό αντικείμενο. Αυτό με τις χαμηλές θα έπιανε καλύτερα το μεγάλο. Εγώ δεν τον μπερδεύω. Θέλω να δείξω ότι με ένα πρόγραμμα, Deus 2, γίνεται καλύτερη δουλειά. Και αυτό είναι το γενικό, γιατί έχει όλες τις συχνότητες, από 4 έως 40 kHz. Ξεκινάω το μηχάνημα. Θα διαβάσει το δίσκο. Θα επιλέξω ότι θέλω ήχο, μεγάφωνο. Να χτυπάει από το ενσωματωμένο μεγάφωνο, όχι ακουστικά δηλαδή. Είμαστε στο πρόγραμμα γενικό. Και το μόνο που θα κάνω εδώ, θα το βάλω να διαβάσει το χώμα και το κάνω χειροκίνητα και στα δύο μηχανήματα. Μου έπιασε το χώμα στον αριθμό 84. Και έρχομαι εδώ τώρα στο στόχο που είχαμε. Ακούτε πόσο καλύτερος είναι ο ήχος? Δεξιά και αριστερά. Πολύ πιο γρήγορος. Τα ακούτε αυτό? Ξεκάθαρος ήχος. Δεν το χτυπάει καλά μόνο από τη μια κατεύθυνση και χειρότερα από την άλλη κατεύθυνση. Και ο αριθμός εδώ είναι πιο σταθερός ακόμα. 89-90, έχει καλή αναγνώριση, σταθερή. Έχει χώρο δηλαδή, έχει τουλάχιστον άλλους 10 βαθμούς για να πιάσει μέταλλα, ενώ με το άλλο μηχάνημα πήγαινε πολύ πιο ψηλά, σαν να τερμάτιζε, σαν να το πήγαινε στο όριο της μπάντας του. Σήμερα κάναμε μία πρώτη δοκιμή για να δείξουμε πώς ένα πολυσυχνοτικό μηχάνημα, όταν δουλεύει σε όλες τις συχνότητες, μας καλύπτει στις εξειδικευμένες καταστάσεις είτε πολύ μικρό αντικείμενο με χαμηλούς βαθμούς, είτε μεγάλο αντικείμενο που έχει υψηλή αγωγημότητα, έχει μεγάλους βαθμούς, καλύτερα σε σχέση με ένα μονοσυχνοτικό μηχάνημα, στο οποίο θα πρέπει να δουλεύω στοχευμένα, δηλαδή να λέω σήμερα ψάχνω για μεγάλο στόχο, βάζω πρόγραμμα με χαμηλή συχνότητα, σήμερα πάω στην παραλία, ψάχνω για μικρούς, βάζω πρόγραμμα με υψηλή συχνότητα. Αυτό το μπέρδεμα εδώ δεν υπάρχει. Θα μπορούσα φυσικά να πάω πολύ καλύτερα με τον Deus 1 αν έμπαινα στο μενού και έκανα αλλαγές σε αυτά τα εργοστασιακά προγράμματα. Όμως επειδή θέλω να δείξω τη διαφορά, πως η XP προχώρησε πολύ πιο μπροστά σε τεχνολογία από όλους τους ανιχνευτές μετάλλων, ακόμα και από τον Deus, το οποίο θεωρούταν η κορυφή μέχρι στιγμής, θέλω να δείξω πως με ένα πρόγραμμα και ο χειριστής να μην έχει αντίληψη, να μην είναι έμπειρος, βάζει το γενικό πρόγραμμα, δουλεύει με όλες τις συχνότητες και τον καλύπτει
για όλα τα εδάφη, δύσκολο χώμα με σιδηρομετάλλευμα, για όλα τα είδη και μεγέθη στόχων. Χαμηλής αγωγημότητας, υψηλής, μεγάλο ή μικρό αντικείμενο. Μία πρώτη γεύση λοιπόν ήταν σήμερα. Τι μπορεί να κάνουμε με τον DEOS 2, τι περισσότερο μπορούμε να κάνουμε με τον DEOS 2. Και θα υπάρχει και συνέχεια λοιπόν. Προχωράμε τώρα στο μαγαζί για να πούμε τα υπόλοιπα. Με τον πιο παραστατικό τρόπο, φίλες και φίλοι, σας παρουσίασα τα πλεονεκτήματα του πολυσυχνοτικού XP DEOS 2 συγκριτικά με τον DEOS 1. Στο κατάστημά μας όλες οι παρουσιάσεις είναι αιτιολογημένες, όλα είναι ξεκάθαρα, δεν στεκόμαστε μόνο στη διαφήμιση και στα λόγια του αέρα, τα οποία έχετε συνηθίσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Κερδίσαμε λοιπόν με έναν πολυσυχνοτικό ανιχνευτή, καμπανιστό, καθαρό, επαναλαμβανόμενο ήχο, χτύπημα. Κερδίσαμε αξιόπιστη αναγνώριση αριθμού αγωγημότητας στην οθόνη, ασχέτως του βάθους, ασχέτως του είδους του μεταλλικού αντικειμένου. Αυτά λοιπόν μας παρουσιάζει, αυτά τα πλεονεκτήματα μας παρουσιάζει και η XP και σήμερα εμείς είχαμε τη δυνατότητα να τα αποδείξουμε. Πάντοτε μιλάμε δηλαδή με αποδείξεις. Εκτός αυτού όμως ο κατασκευαστής ήθελε να ικανοποιήσει πελάτες ανά τον κόσμο οι οποίοι έχουν διαφορετικό γούστο και διαφορετικές εφαρμογές έρευνας. Για παράδειγμα, άτομα τα οποία ψάχνουν για ψήγματα χρυσού, υπάρχουν ρυθμίσεις λοιπόν για πολύ μικρά αντικείμενα, άτομα τα οποία ψάχνουν στην παραλία ή θέλουν να κάνουν καταδύσεις. Εκεί υπάρχει ένα μεγάλο πλεονέκτημα στον DEOS 2. Να θυμίσω ότι όταν κάνουμε χρήση ανιχνευτή ο οποίος δουλεύει σε μία συχνότητα στην παραλία, έχουμε πρόβλημα καθώς πηγαίνουμε από το στεγνό στο βρεγμένο κομμάτι της άμμου, ακούμε ψεύτικους ήχους, θα πρέπει, επειδή το αλατόνερο είναι αγώγιμο έτσι, ηλεκτρικά, θα πρέπει να μπούμε στο μενού, να μειώσουμε την ευαισθησία, να βάλουμε φίλτρο για το αλάτι και αυτό σημαίνει απώλεια βάθους. Για να ξεφύγουμε από τους θορύβους. Στην περίπτωση του DEOS 2 δεν κάνουμε καμία ρύθμιση, δεν αλλάζουμε κανένα πρόγραμμα, δεν βάζουμε κανένα φίλτρο, απλά και μόνο ερευνώντας με ένα πρόγραμμα πολλών συχνοτήτων, περνάμε από το στεγνό στο βρεγμένο κομμάτι της παραλίας χωρίς να ακούσουμε τίποτα. Κανένα θόρυβο, κανένα παράσιτο. Δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερα. Αλλά ο κατασκευαστής προχώρησε και έχει δώσει στο μηχάνημα, στο δίσκο και στο τηλεχειριστήριό του τη δυνατότητα να είναι αδιάβροχα σε καταδύσεις έως και τα 20 μέτρα. Και εμένα προσωπικά μου είπαν ότι το έχουν δοκιμάσει και μέχρι τα 35 μέτρα, αλλά για να είναι συντηρητικοί και να είναι πάντοτε αξιόπιστα τα λεγόμενά τους, διαφημίζουν μόνο 20. Είναι ο πιο σταθερός ανιχνευτής, ο οποίος θα ικανοποιήσει και τους επαγγελματίες δίτες. Έχει 3 προγράμματα για το θαλασσινό νερό, άτομα τα οποία δουλεύουν σε μεγάλα βάθη μέσα στη θάλασσα για να βρουν παράδειγμα ναυάγια ή και χαμένα αντικείμενα. Εδώ θα σας αναφέρω ένα άλλο ποιοτικό χαρακτηριστικό, το οποίο πρέπει να το επισημάνουμε. Το πρόβλημα είναι ότι οι αδιάβροχοι ανιχνευτές μετάλλων έχουν για παράδειγμα ένα μεγαφωνάκι το οποίο είναι στην κονσόλα τους και εξωτερικά υπάρχουν κάποιες τρυπούλες για να βγαίνει ο ήχος. Εκεί αρχίζουν και τα προβλήματα. Γιατί όταν κάνουμε βαθιά κατάδυση, το μεγάφωνο είναι πολύ ευαίσθητο, η πίεση του νερού ανεβαίνει, το μεγάφωνο έχει μια μεμβράνη, το νερό πιέζει λοιπόν αυτή τη μεμβράνη και ή του αλλάζει τη θέση, το στραβώνει δηλαδή, το ξεκουμπώνει, ή αν καταδυθούμε πολύ βαθιά θα το πιέσει πάρα πολύ και θα το σπάσει. Πολλοί λοιπόν κατασκευαστές έχουν αδιάβροχα μηχανήματα, όλοι έχουν δει αυτό το πρόβλημα, αλλά κανείς δεν προχώρησε να βρει κάποιον τρόπο για να το λύσει. Έχει να κάνει με την εξισορρόπηση της πίεσης του νερού, με την εσωτερική πίεση την οποία έχει η κονσόλα του ανιχνευτή. Για να το λύσει αυτό το θέμα η XP κινήθηκε πολύ έξυπνα, έχει πολύ καλούς τεχνικούς, έχει απίστευτα δυνατά δηλαδή μηνιαλά εκεί, τεχνικούς και ηλεκτρονικούς και θα σας εξηγήσω τι έγινε. Θα δείτε στο κάτω μέρος του τηλεχειριστηρίου, στη βάση του, ότι υπάρχει ένα καπάκι μαύρου χρώματος. Αυτό λοιπόν το καπάκι, φίλες και φίλοι, παρέχει στον ανιχνευτή τη δυνατότητα να είναι αξιόπιστος σε καταδύσεις έως και 3 μέτρα. Εάν θέλουμε να κάνουμε κατάδυση βαθύτερα, απλά βγάζουμε το μαύρο καπάκι και βάζουμε το κόκκινο καπάκι, το οποίο τι κάνει, εξισορροπεί την πίεση στο εσωτερικό του μηχανήματος να είναι ίδια με τη θάλασσα
και είναι χρήσιμο σε καταδύσεις από 3 έως και 25 και 30 μέτρα βάθος. Έτσι δεν θα υπάρχουν τα προβλήματα τα οποία σας ανέφερα. Και τα έχουμε δει και εμείς εδώ στο κατάστημά μας, με ανιχνευτές οι οποίοι είναι αδιάβροχοι. Αν δουλευτούν σχετικά σε μεγάλα βάθη ή παρατεταμένη χρήση εντός του θαλασσινού νερού, χαλάει το μεγάφωνο, ο ανιχνευτής χτυπάει, αλλά πιο αμυδρά, πιο αδύνατα. Αν το ζορίσουμε πολύ περισσότερο, μπορεί να καταστραφεί και εντελώς. Εάν θέλουμε επιγραμματικά να πούμε τα πλεονεκτήματα τα οποία μας παρέχει το νέο Deus 2, συγκριτικά με το παλαιότερο μοντέλο, τον προκάτοχό του, αλλά και συγκριτικά με τον οποιοδήποτε VLF ή και παλμικό ανιχνευτή στην αγορά, είναι ότι συνδυαστικά μας παρέχει δυνατότητα κατάδυσης έως και 20 μέτρα εντός του θαλασσινού νερού. Είναι ο μοναδικός πολυσυχνοτικός ανιχνευτής, ο οποίος μάλιστα τις συχνότητές τους δεν τις έχει προκαθορισμένες, είναι επιλεγόμενες και κάνει γρήγορη ανάλυση. Επίσης, συνδυαστικά είναι ο μόνος ασύρματος ανιχνευτής μετάλλων, ο οποίος μας παρέχει όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Και τι σημαίνει ασύρματο? Μικρό, διακριτικό, ελαφρύ. Μπορούμε να κάνουμε έρευνα ακόμα έχοντας το δίσκο έως και 20-25 μέτρα μακριά. Μπορούμε να κάνουμε έρευνα έχοντας το τηλεχειριστήριο μέσα στην τσέπη μας και το δίσκο μέσα σε μία τσάντα, όπως έχουμε δείξει. Δεν μπορούμε να βρούμε άλλο μηχάνημα στην αγορά. Ταυτόχρονα ασύρματο, εξελιγμένο πολυσυχνοτικά, με γρήγορη ανάλυση και επιλεγόμενες συχνότητες και να είναι αδιάβροχο, να είναι αξιόπιστο για καταδύσεις έως και τα 20 και τα 25 μέτρα εντός του θαλασσινού νερού. Οι πελάτες μας επίσης ρωτάνε αν ο ανιχνευτής έχει παλμογράφο. Βεβαίως το Deus 2 έχει παλμογράφο και ο παλμογράφος, φίλοι μου, είναι επιλεγόμενος σε οποιοδήποτε πρόγραμμα διαλέξουμε. Ενώ παλιά θυμάστε ότι ο παλμογράφος υπήρχε μόνο σε 2 προγράμματα, τα οποία τα είχε φτιάξει ο κατασκευαστής. Οι φίλοι μας επίσης ρωτάνε εάν μπορούμε στο Deus 2 να ρυθμίζουμε την ένταση του ήχου από το τηλεχειριστήριο. Υπενθυμίζω ότι στο Deus 1 δεν ήταν αυτό δυνατό, έπρεπε να αλλάζουμε συν και πλην την ένταση του ήχου από τα ασύρματα ακουστικά. Πλέον το Deus 2 ρυθμίζει ένταση ήχου και ακούστε, αν πάει στο μέγιστο έχει πιο δυνατό σήμα, αν πάει στο ελάχιστο έχει ακόμα πιο αδύνατο, οπότε είναι πλήρως ρυθμιζόμενο και στην ένταση του ήχου. Οι πελάτες μας ρωτάνε αν οι δίσκοι του Deus 1 είναι συμβατοί με τους δίσκους του Deus 2. Αυτό δεν είναι δυνατό. Το καινούργιο μηχάνημα δουλεύει ταυτόχρονα με πολλές συχνότητες. Δεν έχουμε ανάγκη δίσκους X35 χαμηλών συχνοτήτων ή δίσκους HF υψηλών συχνοτήτων, γιατί πλέον μέσα σε έναν δίσκο, το δίσκο FMF, έχουμε όλες τις συχνότητες. Άλλη ερώτηση είναι αν το τηλεχειριστήριο από τον Deus 1 μπορεί να συνδεθεί με δίσκο του Deus 2. Δεν μπορεί, γιατί το τηλεχειριστήριο του Deus 2 έχει έναν πολύ πιο σύγχρονο επεξεργαστή, ο οποίος μπορεί να δουλεύει ταυτόχρονα με 15, 20, 24 διαφορετικές συχνότητες και για να το κάνει αυτό είναι πολύ πιο γρήγορος, κάνει καλύτερη ανάλυση. Ο εξοπλισμός που υφίσταται αυτή τη στιγμή για το Deus 2 είναι είτε με το δίσκο 20 FMF ή το δίσκο 28 εκατοστών FMF. Τηλεσκοπική ράβδο, τηλεχειριστήριο και τα ασύρματα ακουστικά WS6. Στο μέλλον θα υπάρχει δυνατότητα να αγοράσουμε σαν αξεσουάρ και μεγαλύτερο δίσκο 34 και διάφορα νέα αξεσουάρ ακουστικά, τα οποία θα έρχονται όπως τα WSA και τα WSA XL. Τις τιμές και τα χαρακτηριστικά μπορείτε να τα βρείτε σε έναν σύνδεσμο τον οποίο θα σας τον έχω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Να ξέρετε ότι το Deus 2 είναι μια πλατφόρμα, είναι ένα project το οποίο είναι ευμετάβλητο, θα εξελίσσεται, θα υπάρχουν νέα χαρακτηριστικά, θα μπορείτε να ενημερώνεστε για τις τιμές και το τι καινούριο βγαίνει από το site, από τον σύνδεσμο τον οποίο σας παρέχω και κάτω στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Η XP είναι ένας παγκόσμιος κατασκευαστής, έχει αντιπροσώπους σε όλες τις χώρες. Εμείς έχουμε την μεγάλη χαρά και την τιμή να την αντιπροσωπεύουμε κατά αποκλειστικότητα εδώ, στην Ελλάδα, και ό,τι καινούριο υπάρχει, ό,τι ερώτηση θέλετε να μας υποβάλλετε, θα είμαι διαθέσιμος για να σας βοηθήσω στο νέο αυτό μηχάνημα, το οποίο θα το εξερευνήσουμε με πάρα πολλά βιντεάκια στο άμεσο μέλλον. Υπενθυμίζω ότι το μηχάνημα έχει εγγύηση επίσημη 5 ετών, κανένας άλλος κατασκευαστής δεν μας παρέχει εγγύηση 5 ετή. Είναι ένας ανιχνευτής ο οποίος έχει ελληνικό μενού στην οθόνη του. Βλέπετε, ένας κατασκευαστής πραγματικά δεν σνομπάρει τις μικρές αγορές,
Ένας αληθινός κορυφαίος κατασκευαστής δεν στον πάρει τις μικρές αγορές όπως είναι η Ελλάδα και μας παρέχει μενού στη γλώσσα μας. Φυσικά το εγχειρίδιο είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά και διορθωμένο από εμάς, ούτως ώστε να μην υπάρξει καμία απορία και κανένα κενό όταν δουλεύετε τον νέο πολυσυχνοτικό ανιχνευτή σας, τον Expideus 2. Σας ευχαριστώ φίλες και φίλοι για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας στο επεισόδιο Q&A, το 21ο. Είναι για μένα μεγάλη χαρά να σας έχω κοντά μου στο κανάλι μας στο YouTube. Έχουμε ξεπεράσει τις 25.000 συνδρομητές και συνεχίζουμε πάντοτε με την αγάπη την οποία μας δίνετε. Και εμείς από τη μεριά μας θα συνεχίζουμε να σας υποστηρίζουμε και να σας ενημερώνουμε άμεσα, εμπεριστατωμένα, αξιόπιστα. Σας ευχαριστώ φίλοι για άλλη μια φορά. Υπενθυμίζω ότι ανά πάσα στιγμή μπορείτε να κάνετε εγγραφή, αν δεν έχετε κάνει ήδη, στο κανάλι μας, από το εικονίδιο το οποίο βρίσκεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης σας. Να είστε καλά φίλοι μου, συνεχίζουμε δυνατά μαζί σας με ακόμα νεότερα βιντεάκια, ανυπομονώ να τα πούμε ξανά. Γεια σας!